ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Καλώς ήρθατε στη νούμερο 1 ευκαιρία που δημιουργήθηκε με τον Βιταμισέλ σε αυτούς τους καιρούς τους δύσκολους που περνάμε. Γιατί αυτοί οι καιροί οι δύσκολοι δεν φέρνουν μόνο μελαγχολίες, δεν φέρνουν μόνο αυτοκτονίες, φέρνουν και ευκαιρίες. Λοιπόν, η παρουσίαση θα γίνει σε δύο μέρη. Πρώτα θα σας μιλήσει ο κύριος Καπνόριζας Παναγιώτης για το προϊόν και κάποια πραγματάκια, και στο δεύτερο μέρος θα σας αναλύσω εγώ το σχέδιο κερδών. Θα ήθελα πρώτα απ' όλα τα κινητά μας να τα βάλουμε στο αθόρυβο, να μην ενοχλούμε το διπλανό μας, θέλει να ακούσει, και τις ερωτήσεις που θα δημιουργηθούν καλό είναι να τις γράψετε και να τις απαντήσουμε όλες στο τέλος. Η παρουσίαση δεν θα κρατήσει πολύ, γύρω στις 5-6 ώρες. Μην ανησυχείτε. Είναι πολύ σύντομη, μην ανησυχείτε, είναι πολύ σύντομη. Εμείς θέλουμε να κάνουμε μία παρουσίαση, όχι να σας χαϊδέψουμε τα αυτιά, όπως χαϊδεύουν σε άλλες εταιρείες με εκατομμύρια, μας χαϊδεύουν τα αυτιά και τελικά μπαίνουμε και βλέπουμε ότι δεν είναι έτσι. Θέλω να σας κάνω μια παρουσίαση πραγματικά αληθινή και με ειλικρίνεια. Λοιπόν, καλώς ήρθατε λοιπόν και να ευχαριστούμε λίγο. Καλημέρα και από μένα. Καλώς ήρθατε στο κάλεσμά μας. Αφήσατε μια υπέροχη μέρα έξω να έρθετε εδώ να ακούσετε. Τι να ακούσετε, ξέρετε? Μερικοί ξέρουν, μερικοί δεν ξέρουν, έτσι. Αυτά που θα ακούσετε εδώ σήμερα και για 3/4 θα σας κρατήσουμε, 1 ώρα το πολύ, αυτό βιαζόμαστε, μπορεί να είναι για σας η σημαντικότερη στιγμή της ζωής σας. Εκεί να πιστέψετε και να δράσετε να το κάνετε. Έτσι, θα ξεκινήσουμε με ένα, καταρχάς να σας πούμε τι είναι η εταιρεία, η Vitamicell.com, το βρίσκεται www.vitamicell.com, είναι το site της εταιρείας που το βρίσκεται στο ίντερνετ. Θα δείτε γιατί σας το υπενθυμίζω πρώτο αυτό. Λοιπόν, είναι με έδρα στην Κύπρο, η Vitamel Ltd, είναι με έδρα την Κύπρο και από εκεί ξεκινάει και μας έρχεται το προϊόν. Έτσι. Η τύχη είναι εντελώς προβλέψιμη, έτσι δεν είναι? Τι λέτε εσείς? Αλλά στο χέρι μας είναι να τη φτιάξουμε. Εντάξει, αν θέλετε περισσότερη τύχη δηλαδή, μπορείτε να την κυνηγήσετε με την ευκαιρία που θα σας δοθεί σήμερα. Έτσι. Τι χρειαζόμαστε στη ζωή μας περισσότερο? Υγεία. Χρειαζόμαστε? Υγεία. Το νούμερο 1. Και δεύτερον, οικονομική ανεξαρτησία, έτσι δεν είναι? Αν έχουμε αυτά τα δύο, χρειαζόμαστε τίποτα άλλο πάνω στη γη? Τίποτα. Έτσι. Και η αγάπη έρχεται. Λοιπόν, εδώ θα σας δείξω, επειδή σήμερα ήρθαμε να μιλήσουμε για επιχειρηματικότητα, αυτά που είπε ο κύριος Κερμετζόγλου πριν, θα τα πούμε καθαρά, ούτε θα σας δείξουμε επιταγές τεράστιες που δίνουν σε άλλες εταιρείες ούτε τίποτα. Θα σας δείξουμε πώς ξεκινάει μια κλασική επιχείρηση. Για να φτιάξετε μια κλασική επιχείρηση, έτσι, να ανοίξετε ένα μαγαζί δηλαδή. Δεν χρειαζόστε ένα κεφάλαιο για τα πάγια έξοδα. Έτσι, για να πάρετε τα ράφια, το εμπόρευμα, μια προκαταβολή και εγγύηση για το νίκη του καταστήματος, αν δεν είναι δικό σας. Και εκεί και στην εφορία πληρώνετε. Λογιστικά έξοδα, πληρώνετε το λογιστή, έτσι, εμπορεύματα. Δεν θα βάλουμε εμπορεύματα μέσα για να τα πουλήσουμε. Φυσικό και επόμενο. Για να λειτουργήσει αυτό μετά θέλει ενίκιο. Έτσι. Θέλει τη ΔΟΗ του, το τηλέφωνο, το ταμείο, το ασφαλιστικό, την αμοιβή του λογιστή, έτσι. Και μετά και το ωράριο λειτουργίας. Πρέπει να είσαστε στημένοι σε ένα μαγαζί όλη μέρα και να περιμένετε τον πελάτη να έρθει μέσα. Ο οποίος πελάτης έρχεται μέσα, αλλά πολλές φορές δεν ψωνίζει, έτσι δεν είναι? Η διαφορά αυτό που θα δούμε τώρα είναι ότι εμείς πηγαίνουμε στον πελάτη.
Έτσι, και ο πελάτης στο μαγαζί που μπαίνει μέσα δεν ψωνίζουν όλοι. Όσοι έχετε μαγαζί το ξέρετε. Μπαίνουν μέσα, κοιτάνε το προϊόν και φεύγουν άμα δεν τους αρέσει. Εμείς τους κάνουμε όμως εδώ να αγοράζουν το προϊόν. Γιατί τους είναι απαραίτητο με αυτό που θα δείτε μετά. Για το μαγαζί αυτό έχουν τρέχοντα έξοδα. Έτσι, και την αντικατάσταση των προϊόντων που πουλήθηκαν. Οπότε πρέπει να δουν κέρδος. Βλέπουν κέρδος σε ένα μαγαζί μετά πάνω από ένα εξάμηνο πρέπει να αρχίσουν να βγάζουν χρήματα σε ένα μαγαζί κοινό. Και αν θα βγάλουν. Ειδικά θα βγάλουν με την οικονομική κρίση που υπάρχει σήμερα, με την πολιτική κατάσταση που είμαστε πάνω κάτω, έτσι, και τις καιρικές συνθήκες ορισμένες φορές. Ορισμένες δουλειές με τις καιρικές συνθήκες δεν βγάζουν χρήματα, ας πούμε, για να μιλάμε για χρήματα. Έτσι, οπότε, τίποτα δεν δουλεύει αν δεν δουλέψετε. Έτσι, άμα καθόμαστε σε ένα καναπέ και περιμένουμε το Άγιο Πνεύμα να μας στείλει πελάτες, δεν πρόκειται ποτέ να έρθει κανένας να σας χτυπήσει την πόρτα. Αυτή είναι μια δουλειά που εμείς τους κάνουμε να αγοράζουν και να μας χτυπάνε την πόρτα. Έτσι, και μέσα από το ίντερνετ που θα δούμε τώρα είναι πολύ πιο εύκολο. Το βιταμισέλ που βλέπετε εδώ σημαίνει βιταμίνη του κυτάρου. Βιταμισέλ σημαίνει βιταμίνη του κυτάρου. Είναι ένα προϊόν το οποίο είναι ένα ελιξίριο ζωής, μας δίνει όλα τα απαραίτητα ιχνοστοιχεία, συνένζημα, αμινοξέα που χρειάζεται ο οργανισμός για να τα απεξέλθουμε αυτή τη στιγμή σε όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω μας. Τι συμβαίνει? Όλες οι τροφές δεν έχουν βιταμίνες πια. Όλα είναι πλαστικά. Έτσι, η φυτίνη, άμα βάλετε μια φυτίνη ή μια ούτε τα μυρμήγκια δεν τρώνε πια με τον τρόπο που τη φτιάχνουν. Νερό με βαρέα μέταλλα. Έτσι, το νερό, άμα αρχίσουμε και μιλάμε για αυτά, θα σας πάω μέχρι το βράδυ. Το νερό που πίνουμε, το τι έχει μέσα, αμίαντο έχουν οι σωλήνες, έτσι, το 60% έχει αμίαντο στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη. Μόνο αυτό φτάνει να σας πω. Εντάξει, είναι το χλώριο που ρίχνουν μέσα. Μολυσμένη ατμόσφαιρα. Έτσι, η ατμόσφαιρά μας είναι ό,τι καλύτερο, ειδικά στην Αττική, στην Αθήνα δηλαδή, για να αναπνέουμε. Λιπάσματα, φυτοφάρμακα, ζυζανιοκτώνα, αυτά που βάζουν μέσα στα όλα τα λαχανικά και τρώμε. Τα φάρμακα δεν έχουν παρενέργειες, έτσι. Δίνουν λίπιντολ για το σηκώτη, για τη χολυστερίνη και χαλάει το σηκώτη. Έτσι. Και δίνουν κατά κόρο οι γιατροί. Και έχουμε και τη ραδιενέργεια. Αυτή τη στιγμή έχουμε 1-2 πηγές, τα φώτα, όλα αυτά μέσα στο σπίτι, φανταστείτε, που έχουμε 3 τηλεοράσεις στο σπίτι, όλα είναι ραδιενεργά κύματα τα οποία βλάπτουν τον οργανισμό μας. Έτσι, συν τη λίπαση που βλάπτει και το δέρμα μας. Και το κυριότερο από όλα αντιμάστικα της εποχής είναι το στρες. Μας έχουν δημιουργήσει ένα στρες και επειδή εγώ δουλεύω και σε νοσοκομείο και τα βλέπω κάθε μέρα, οι περισσότεροι άνθρωποι έρχονται με φράγματα, αλλά και ο καρκίνος έχει αυξηθεί πάρα πολύ στην Ελλάδα. Εντάξει, και στο μαστό και στο θηροειδή και στο έντερο, σε όλες τις μορφές. Οπότε είπαμε στην αρχή ότι πρέπει να έχουμε υγεία. Εντάξει, και υγεία θα έχουμε μέσω του καταπληκτικού προϊόντος του Βιταμισέλ, το οποίο έχει αυτά που θα σας δείξω τώρα, τα οποία μας δίνουν μέταλλα, ιχνοστοιχεία, αυτά που τρώμε και δεν περιέχουν οι τροφές πια που τρώμε. Θα σας πω τα συστατικά του κάθε προϊόντος που έχει μέσα αυτό που θα δοκιμάσετε στο τέλος. Έτσι, η πυκνογενόλη είναι ένα συστατικό που το παίρνουμε από ένα πεύκο από την Νότια Γαλλία, το οποίο είναι μαρίτιμα, βγαίνει μόνο εκεί, στην Νότια Γαλλία. Έτσι, αυτό έχει την ιδιότητα και καθαρίζει τα αγκία μας από την αθυρωματώδη πλάκα. Έτσι, τα αγκία μας πιάνουν μέσα αθυρωματική πλάκα και παθαίνουμε τα εμφράγματα και τα κεφαλικά. Το γαϊδουράγκαθο, έχετε δει γαϊδούρ να αρρωσταίνει κανένας? Έχετε δει? Για σκεφτείτε. Έχετε δει γαϊδούρ να αρρωσταίνει? Έχετε δει? Τρώνε γαϊδουράκια. Εντάξει. Και μερικούς από εμάς τους άντρες μας λένε γαϊδούρια οι γυναίκες μας. Λοιπόν, παίρνουμε το σπόρο από το γαϊδουράγκαθο, το οποίο έχει την ιδιότητα
και καθαρίζει το σηκώτη μας. Το σηκώτη μας έχει χοληφόρα και αιμοφόρα αγγεία, από εκεί περνάει το αίμα, έτσι, και ό,τι το αίμα, ό,τι συστατικό κακό, ας το πούμε, βρίσκει, πάει και κάθεται μέσα στη χολή. Η χολή είναι κάτω από το σηκώτη. Έτσι, εκεί πάνε τα χοληφόρα αγγεία με στη χολή, πηγαίνουν μετά στο χολιδόχο πόρο και μετά στο δωδεκαδάχτυλο. Οπότε μαζεύεται πέτρα στη χολή, η λάσπη που δημιουργείται γίνεται πέτρα στη χολή. Έτσι, και από εκεί φράσει το χολιδόχο πόρο και από εκεί αρχίζουν και παθαίνουν ύκτερο. Έτσι, όπου βλέπετε και είναι κίτρινοι, έτσι, παθαίνουν ύκτερο είτε γιατί έφραξε η χολή και φράζει το χολιδόχο πόρο και το αίμα κυκλοφορεί με χολή μέσα και κυτρινίζουν, έτσι, αυτούς που τους λένε ικτερικούς, είτε για άλλο λόγο που είναι κακοήθεια. Οπότε το γαϊδουράκο καθαρίζει το σηκώτη μας. Εγώ όταν το δοκίμασα, μετά από 15 μέρες είδα και πέτρες στη λεκάνη από την κίστη μου. Το ρόδι λατρεύεται από αρχιτά των χρόνων για τις αντιοξυδοτικές τους ιδιότητες. Έτσι, γι' αυτό λέμε να παίρνουμε. Εδώ παίρνουμε το κουκούτσι από το ρόδι, που έχει τα συστατικά που κάνουν την αντιοξύδωση αυτή που πρέπει. Ξέχασα να σας πω ότι όλο αυτό που θα δοκιμάσετε σε λίγο είναι κατασκευασμένο από την ερευνητική ομάδα του Πανεπιστημίου Αθηνών. Οι καθηγητές δηλαδή του Πανεπιστημίου Αθηνών κατασκεύασαν το Μηταμισέ, τη βιταμίνη του κυτάρου. Έτσι. Η σπιρουλίνα μετά είναι ένα είδος φύκου, το οποίο έχει 70% πρωτεΐνη, έχει B12, έχει γνωστική, έχει αμινοξέα, τα οποία τα χρειάζεται ο οργανισμός μας γιατί δεν τα παίρνουμε από τις τροφές που τρώμε κάθε μέρα. Μόνο του είναι μια σούπερ τροφή. Το υποφαές σημαίνει ύπος και φως. Αυτό το τρώγανε, είναι ένα φυτό από την Ασία, το οποίο το τρώγανε τα άλογα του Μεγάλου Αλεξάνδρου και έλαβε η χέτη τους, το τρίχωμά του, είχαν περισσότερη ενέργεια και τρέχανε στις κατακτήσεις και το έδινε μετά στους στρατιώτες του. Και πλωνόντουσαν και οι πληγές τους πιο γρήγορα. Το νόνι τώρα είναι ένας σαν μούρο, πέστε το, την Πολυνησία είναι ένα σκαφός, ένα δέντρο, το οποίο είχε 800 ένζημα περισσότερα από τον ανανά. Είναι σούπερ αντιοξυδοτικό και κάνει και αντικαρκινική δράση. Το ginseng, όλοι το ξέρετε, είναι μια ρίζα η οποία μας δίνει ενέργεια. Πολύ ενέργεια. Το δίνουμε σε αθλητές, σε παιδιά που διαβάζουν για τις εξετάσεις τους και όλα αυτά. Και το μάκα είναι ένας βολβός από το Περού, το οποίο εξισορροπεί τις ορμόνες μας. Αυξάνει και τα σπερματοζάρια των ανθρώπων πρόβλημα και τη στήση, αλλά το κυριότερο εξισορροπεί το ορμονικό σύστημα των γυναικών και κατά την κλιμακτήριο και κατά τις, άμα έχουν πρόβλημα με τον κύκλο της πυριόδου. Η ασερόλα είναι ένα είδος κερασιού, το οποίο έχει 100 φορές πιο πολύ βιταμίνη C από το πορτοκάλι. Έτσι. Και χυμός πράσινου μήλου με στέβια. Η στέβια, για όσους δεν ξέρουν, είναι ένα γλυκαντικό φυτό, το οποίο είναι 300 φορές πιο γλυκό από τη ζάχαρη. Όλα αυτά, με ειδικές ποσότητες μέσα, τα βάλανε οι καθηγητές του Πανεπιστημίου και τα φτιάξανε για να μας δώσουν το ελιξίριο ζωής και υγείας που έφτιαξε σήμερα η εταιρεία Vitamicell. Έτσι, είναι το καταπληκτικότερο προϊόν που έχει γίνει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Λοιπόν, αυτό μπορούν να το πιούν και διαβητικοί, έτσι, γιατί, επειδή έχει στέβια μέσα, μπορούν να το πιούν και διαβητικοί. Αυτοί που έχουν ζάχαρο δηλαδή. Και μας δίνει τη δυνατότητα να μην κουραζόμαστε να τρέχουμε από πόρτα σε πόρτα, όλο αυτό να το προχωρήσουμε μέσα από το ίντερνετ. Είναι πολύ απλό, θα σας το δείξουμε μετά πώς γίνεται και η εγγραφή και όλα, και οπότε δεν χρειάζεται να τρέχετε από πόρτα σε πόρτα και να παρακαλάτε ανθρώπους. Τους στέλνετε την ιδέα, τους εξηγείτε την ιδέα και μετά αυτοί, αν έχουν ανοιχτό μυαλό, γιατί χρειαζόμαστε ανοιχτό μυαλό, έτσι, μας έχουν κάνει να μην μπορούμε να χαλάσουμε €1. Έτσι, και έρχονται μπροστά μας δυνατότητες και ευκαιρίες αυτή τη στιγμή και τις αφήνουμε και περνάνε αναξιοποιητές. Λίγοι είναι αυτοί που μέσα από αυτή τη δίνη που περνάει αυτή τη στιγμή η Ελλάδα θα πιάσουν τις ευκαιρίες που μας δίνονται. Είσαστε εδώ αυτή τη στιγμή για να πιάσετε αυτή την ευκαιρία, μην το ξεχνάτε αυτό. Εντάξει, πιάστε την ευκαιρία που σας δίνετε. Υπάρχουν και άλλες έξω, αλλά αυτή είναι η καλύτερη.